Ο Θεόφιλος Πουτακίδης, γεννημένος στη Φλόρινα το 1968, είναι καθηγητής στην κτηνιατρική σχολή του Άπη Θήτα, ένας ακάματος και παθιασμένος ερευνητής της επιστήμης του, αλλά παράλληλα αυτό που ενδιαφέρει εμάς εδώ απόψε και ένας εραστής, υψηλός υπηρέτης, όπως είναι πάντα οι εραστές της ποίησης. Ξεκίνησε από τα παιδικά του χρόνια με τον Όμηρο και ήδη μέσα από τις αναζητήσεις της εφηβείας, όπως μαρτυρεί και η χρονολόγηση των ποιημάτων του, άρχισε να διαμορφώνει την ποιητική του φωνή, σαν ανάγκη να γνωρίσει βαθύτερα την ελληνική γλώσσα, σαν καημός να τραγουδήσει τον εξωτερικό φυσικό κόσμο, αλλά και να συνομιλήσει με τον εσωτερικό μεταφυσικό, σαν χρέος να ανακαλύψει παντού τριγύρω την ποίηση και να την καταγράψει. Οι επιρροές της έμπνευσής του πολλές. Η δημιουργία ως δώρο, μυστήριο και ευχαριστία, η προσωπική αγωνία του για πράγματα και ανθρώπους, η συγκίνηση με τους ανθρώπους, η θεολογική αναζήτηση μέσα από τις διαδρομές της βυζαντινής γραμματείας και της θρησκευτικής κληρονομιάς, ο νόστος για ό,τι υψηλό και ευγενές. Και ο λόγος του ευθύς και άμεσος, λυρικός και στοχαστικός ταυτόχρονα, γεμάτος εικόνες που συνοδεύουν τη ρήμη του. Όλα πήραν τον δρόμο τους και όταν πια ανδρώθηκαν τα δημιουργήματά του, εκδίδει την πρώτη του ποιητική συλλογή με τίτλο «Δύναμης» το 2019 και το 2023 τη συλλογή «Καθαρά πράγματα» και ενδιάμεσα το 2022 το εδόδημο ηλιτάριο 12 κοντάκια του Αγίου Ρωμανού με μεταγραφές των ύμνων του Αγίου Ρωμανού στη σύγχρονη μορφή της γλώσσας. Τέλος ο πρόλογος, ο λόγος του ποίησή του. Και πριν ξεκινήσω, τι πρέπει να κάνουμε, τι λέει το τραγούδι σε ένα φλαμέγκο απάνω. Τι να κάνω. Ό,τι μπορώ. Ευχαριστώ από καρδιά στον καλό μου φίλο και παλιό συμμαθητή από την πατρίδα μας στη Φλόρινα, τον φιλόλογο του Θανάση Μασάκη, τον Κυρκόπουλο, για τον εξανάγκη σύντομο αλλά πυκνό σε νοήματα πρόλογο. Ευχαριστώ και την Οργανωτική Επιτροπή για την πρόσκληση που μου δίνει την ευκαιρία για το μόνο πράγμα που με νοιάζει, αφού γράψω ένα ποίημα και μετά, να το μοιραστώ. Ξεκινώ με 3 ποίηματα από την ποιητική συλλογή με τίτλο «Δύναμης» της εκδόσης Αθανασίου Αλκιζίου. Ουδέν κακόν. Σου έτυχε ποτέ να περπατήσεις ανάμεσα σε εκείνους που μαζεύουν τα ψυχία του Ιταλού, απ' τα μία μυγή κακά που όλο τους συντυχαίνουν και τα κρατούν στις δυο τους χούφτες τις ενωμένες, καθισμένοι και κουνάν μπρος-πίσω στον κορμό τους. Ούκ εξοδενώσει. Το παιδί που ζήτησε ζωή χωμάτινη, το σκοτάδι της πέτρας. Και ποια τιμή ανάσα μου που ό,τι και αν ζήτησα σάπια το βρήκα, βρε ζωή, που το λίγο νερό για τα σκασμένα μου χείλη τους έδωσες να παίξουν τον νεροπόλεμο. Είπες, έχεις τις βρύσες σου εσύ, τα αναμένα σου μάτια, και σένα η απογοήτευση δεν σε σπηραίνει, που ό,τι αγαπάς φεύγει, και ό,τι αγαπάς φεύγει, και η αγάπη σου δεν φεύγει. Αυτοί που ζητάνε με το δάκρυ, παίρνουν απαντοχή. Ο Ισίδωρος. Ο μικρός Ισίδωρος, υπάκουος, σπανίως γεύτηκε ανθυγινά, ζαχαρωτά και καραμέλες. Η μητέρα, κυρία Μαρχές και Θέληση, από πολλές ανάλογες γλυκές και επικίνδυνες απολαύσεις των προφύλων. Έτσι ο Ισίδωρος είναι σήμερα ένας ήρεμος ψυχοπαθής, μολόγερα δόντια. Συνεχίζω με 3 ποίηματα από την ποιητική συλλογή με τίτλο «Καθαρά πράγματα» εκδόσεις Αθανασίου Αλκιζίου. Του βράχου. Όδινεν βράχος και έτεκεν εκείνο το τραγούδι, που ως κόρη το είδαμε να βγαίνει μουσκεμένο από τη θάλασσα της συγκίνησης.
έτρεχαν τα αλμυρά νερά από πάνω της, κάτω στην άμμο, κι ύστερα έκανε λίγο έτσι, σκύβοντας ελαφρά στα δεξιά, και έπιασε με τα δυο χέρια τα μακριά μαλλιά της. Τα έστυψε, θυμάσαι, και έπεσε κι άλλο νεράκι κάτω. Στο κηλικείο, αφιερωμένη στη φίλη μου Μαρία Λάτσαρη, γιατί της αρέσει. Έξω μιλούσαν τα παιδιά με τον καφέ, απόγευμα μιας μέρας. Δεν φύσαγε αργέρας και έκανε ζέστη. Είπαν για το ποδόσφαιρο, είπαν και για τα μάτια, είπαν για τα μαθήματα και τους καθηγητές, για γυμναστήρια είπανε, κάτι για μουσικές, κάτι για κάποιον που έπαιρνε κεφάλια στις ταινίες από αυτές που βλέπουμε, τις υπερφυσικές. Για τις κοπέλες πιάσανε στο τέλος να μιλούν. Όλες τις χάρες είπανε, πράγματα που τα ξέρεις. Στριμώχτηκαν τα θέλω τους πας στο μικρό τραπέζι. Πώς που ο Στράτος, που έμενε ως τότε σιωπηλός, ανάφερε μια χάρη. Μια ιδέα όφιλε να δώσει και αυτός. Χαρούμενοι, είπε. Γύρισαν και τον κοίταξαν, άλλαλοι, απορριμμένοι, κουνούσαν τα κεφάλια τους. Μα βέβαια, πώς άλλος δεν το σκέφτηκε. Πώς άλλος δεν το σκέφτηκε κανείς. Ύστερα είπε ο κλέαρχος, σε μύδι διευχών, τι πέρασε στο άτομο, και έκλεισε η κουβέντα. Όμορφη στάχτη. Χώματα, πέτρες, χρώματα και φως και λαριστό σε δώματα. Φρεσκοκομμένα λόγια σε βάζο λευκό, 1 μέτρο πιο ψηλά από τα σανίδια. Με γερμένο το κεφάλι λένε, ο δικός μας ήλιος καίει. Γι' αυτό, μόνο όταν πέφτει, τότε που κάπως δροσίζει, μόνο τότε να μαζεύετε τη στάχτη του και να τη ρίχνετε στις γλάστρες, όχι σε μάτια που γελούν. Ποτέ σε μάτια που γελούν. Δεν πρέπει να παίζει κανείς με τις ελπίδες σε αυτόν τον τόπο. Πριν κλείσω, να σας διαβάσω και την ποιητική απόδοση του πρώτου οίκου του Κοντακίου στον Άγιο Πρωτομάρτυρα Στέφανο, από το εδώ Δημορητάριο, 12 κοντάκια του Αγίου Ρωμανού, εκδόσεις Κυριακή. Κάθομαι και παρατηρώ του παραδείσου τάνθη, με την γλυκιά ευωδία τους γεμίζει όλη κουμένη, και τούτο το παράδοξο θέαμα με θαμπώνει. Μέσα στο καταχύμωνο και μέσα στην παγωνιά φαίνεται να ανθίζουν αυτά πιο ζωηρά. Τα λούλουδα που ξέρουμε της γης μας στα κοινά, πράγματα τέτοια θαυμαστά δεν συνηθούν να κάνουν. Τέτοιο άνθος υπερκόσμιο πάνθησε απ' όλα πρώτο, υπήρξε αυτός ο μάρτυρας της πίστης του Χριστού μας. Την πύλη πρώτος άνοιξε, που από εκεί περνάνε, όλοι όσοι άφρους κάνουνε, θεοπρεπείς γενναίους και ανθίζουν μέσα στους παγετούς μαρτυρικών βασάνων. Τη διαδρομή τη σίγουρη που στον Χριστό οδηγεί, αυτός προς την δείχνει, σε όλους που θέλουν και μπορούν, στους άθλους να του μοιάσουν. Δίκαια τη θέση του κρατεί τώρα ο Σαλιτάρχης, στα στάδια που δίνονται του αγιασμού οι αγώνες. Αυτός που αγωνίστηκε και τώρα δοξασμένος, με Στέφανο στην κεφαλή, στέκει ακτινοβολώντας, στους αγγλοφόρους μάρτυρες, πρώτος μέσα στους πρώτους. Κλείνοντας, θα σας διαβάσω και ένα αδημοσίευτο πρόσφατο ποίημα μου. Όταν μου κάνουν το δώρο να με καλέσουν για να μοιραστώ τα γραπτά μου, το συνηθίζω να δίνω ως αντίδωρο κάτι αδημοσίευτο. Το ποίημα έχει τίτλο «Διαφωνώ». Πήρατε παντανόβουρτσες για να βάψετε τα πάντα μου σταρδί, κι εγώ καθόλου δεν συμφώνησα. Φτύνατε φάρμακα για να κάψετε δήθεν τα ζυζάνια στους αγρούς, κι εγώ καθόλου δεν συμφώνησα. Βγάλατε τα λογάκια από τις θάλασσες και τα κρεμάσατε στους ορισμούς να ξεραθούν, κι εγώ καθόλου δεν συμφώνησα. Κλέψατε τα τραγούδια των πουλιών από τα δάση και τα στοιχίσατε. Τα καθίσατε σε καρέκλες, κι εγώ καθόλου δεν συμφώνησα. Ούτε τις ησυχίες αφήσατε ήσυχες, μα εγώ ποτέ μου δεν συμφώνησα και δεν θα συμφωνήσω. Ευχαριστώ πολύ.